Όσε κοιμηθήκαμε στην ποδιά της άνοιξης, ακουμπώντας το κεφάλι στην καρδιά της. Ακούγαμε στον ύπνο μας τις ανάσες των πουλιών και την καρδιά μας. Το πρωί που ξυπνήσαμε, είδαμε τον ουρανό να περπατάει στην καμαρά μας σαν ουρανό πουλί με χρυσά μάτια, που τσίπαγε τα ψίχουλα των σκιών που είχαν μείνει από χτες βράδυ στον πάτωμα. Μια στιγμή να ανοιχτούμε και φτάσαμε. Χριστέ μου, γιατί φόρεσες αυτό το πένθυνο μακρύ φουστάνι και αυτά τα αγκάθια στο κεφάλι σου? Χάθηκαν τα λουλούδια? Ή τάχατε αν φορούσες παπαρούνες πάνω στο χτένι στα μαλλιά, δεν θα σ' άνοιγε την πόρτα του ουρανού? Μη χαμογελάς που και εγώ δεμένα το κεφάλι. Είναι που γλίστρησες από χτες μέσα στα βάτα κυνηγώντας πεταλούδες. Έλα να πιαστούν από το χέρι σαν παιδιά και να πάμε στο σαυρού να σε μάθει φλογέρα. Δεν ταιριάζουν στο νέο πρόσωπό σου οι ρητίδες της μητέρας όταν ανοίγει μια στιγμή τη δουλειά ή κοιτάζει το παράθυρο το νέο φεγγάρι. Πάμε να σου κόψω τα λυπημένα μαλλιά σου με το ίδιο μεγάλο ψαλίδι που κουρεύουν τα πρόβατα. Και να δεις, ο Θεός θα μας αγαπήσει, θα μας βάλει να κάτσουμε στα πόδια του και θα χαμογελάς αγγλικά, καθώς εμείς στολίζουμε τα μακριά μουστάκια των Μαργαρίτης. Και όταν βραδιάσει, θα ζέψουμε το μικρό το αμάξι που το σέρνει γκρίλι και θα περάσουμε στη μέση του παραδείσου, ενώ οι άγγελοι θα ανάβουν τα στέρια για να φωτίζουν τα παιδάκια που μείνανε κάπου στον κάμπο. Σήμερα, μια μικρή κοπέλα με θαλασσιά κορδέλα στα μαλλιά στάθηκε στην κορφή της Λεύκας και γελαϊδάει. Το τραγούδι της πετούν μικρά πουλιά που γεμίζουν τις αυλές και τις στέγες. Τα πουλιά κάθονται στους ώμους των παιδιών. Οι άνθρωποι μπλέκονται στο δίχτυα των ευθυνών και τρικλίζουν σαν πρωτόκολλα τα πουλιά. Τα τριαντάφυλλα τρελάθηκαν και κάνουν